Η εκδήλωση θα αρχίσει με σύντομο χαιρετισμό εκ μέρους των κομματικών οργανώσεων του ΚΚΕ Βύρωνα από τον σύντροφο Βασίλη Καλύβα. Θα ακολουθήσουν αποσπάσματα από το έργο ενός από τους κορυφαίους ποιητές μας, το άξιον εστί του Οδυσσέα Ηλίτη, που μελοποιήθηκε από τον τεράστιο Μίκη Θοδωράκη, που το έκανε γνωστό σε παγκόσμια κλίμακα. Είναι ένα έργο που υμνεί τους αγώνες και τις αγωνίες του λαού μας. Επιλέξαμε 4 κείμενα. Η πορεία προς το μέτωπο και η μεγάλη έξοδος, που θα ακούσουμε από τον αλυσμόνητο κομμουνιστή Μάνο Κατράκη. Το οικόπεδο με τις τσουκνίδες και το προφητικόν από τον σύντροφο Βασίλη Κολοβό. Μελοποιημένα κομμάτια του έργου θα ερμηνεύσουν ο Σταύρος Κουρτόπουλος με τη χοροδία του Δημοκρατικού Συλλόγου Γυναικών Βύρωνα και τη συνοδεία των Θοδωρή Καρέλα στην κιθάρα και Στέφανο Χατζιαναγνώστου στο φλάουτο. Στο υπέροχο βίντεο που φτιάχτηκε με μοναδική ευαισθησία τη συναγωνίστρια Ζωή Οικονόμου, την οποία ευχαριστούμε και θερμά, περιλαμβάνονται ντοκουμέντα από τους αγώνες του λαού μας, αποσπάσματα από τις ταινίες «Το μπλόκο» του Άδωνη Κύρου και «Οκτώβρης» του Άιζενστάιν. Στη συνέχεια, η πρόεδρος του παραρτήματος ΠΑΕ Αδούσου Βύρωνα, η συναγωνίστρια Γεωργία Τσαμούρη, θα μιλήσει στη σημερινή εκδήλωση και θα παρουσιάσει τους τιμόμενους αγωνιστές. Θα ακούσουμε τον αγωνιστή Σάβα Κατριτζόγλου να τραγουδά τον ύμνο της ΕΠΟΝ Βύρωνα λίγες μέρες πριν φύγει από τη ζωή, το οποίο έγραψε ο Βυρωνιώτης Βασίλης Φιλέρης και μελοποίησε ο επίσης Βυρωνιώτης Γιάννος Ιωάννου, όλοι τους μέλη της Τριλικής ΕΠΟΝ Νέας Ελβετίας. Ο σπουδαίος και αλήγιστος αγωνιστής, πρόεδρος στο σπίτι του αγωνιστή, Κώστας Μαρακουδάκης, θα δώσει τα αναμνηστικά στους απογόνους των τιμόμενων. Η εκδήλωση θα κλείσει με αντάρτικα τραγούδια. Καλούμε στο βήμα τον σύντροφο Βασίλη Καλύβα. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εκ μέρους των κομματικών οργανώσεων του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος Βύρωνα, χαιρετίζουμε με ιδιαίτερη συγκίνηση και περηφάνεια τη σημερινή εκδήλωση τιμής και μνήμης των αγωνιστών και αγωνιστριών του ΕΑΜ, του ΕΛΑΣ, της ΕΠΟΝ, των μαχητών του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος και των απογόνων τους που ζήσαν εδώ στη γειτονική μας γειτονιά. Με το φωτεινό τους παράδειγμα φωτίζουν τον δρόμο των νεότερων γενιών, αφήνοντας πίσω τους μια σημαντική παρακατοθήκη αγώνων για ένα καλύτερο αύριο, έναν κόσμο δίκαιο, καταργώντας την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Είναι αναγκαία και επίκαιρα τα διδάγματα από τους αγώνες που έδωσαν από το δικό τους μετερίζει, μαζί με τον λαό μας, ενάντια στη φασιστική ναζιστική κατοχή και τους ντόπιους κατακτητές της εποχής. Αγώνες που συνέχισαν και μέχρι το τέλος της ζωής τους απέναντι στους σύγχρονους εκμεταλλευτές του σήμερα. Μας διδάσκουν πολύτιμα συμπεράσματα για τη στάση που πρέπει να κρατήσουμε σήμερα, που ο λαός μας πάλι βρίσκεται κάτω από επίθεση, που χιλιάδες λαϊκές οικογένειες βρίσκονται να παλεύουν καθημερινά με την ανεργία, τη φτώχεια και την ανέχεια. Μας υπενθυμίζουν την πραγματική έννοια του πατριωτισμού, που είναι σε όλες τις συνθήκες και παρά τις δυσκολίες να στέκεσαι ακούραστος και υπερασπιστής των λαϊκών συμφερόντων, σε καμία περίπτωση να μην ταυτίζεσαι με αυτά του κεφαλαίου. Με αυτή την έννοια, είναι μεγάλες οι ευθύνες των αυτοαποκαλούμενων αριστερών του ΣΥΡΙΖΑ, που προκειμένου να δώσουν παράταση ζωή στο σάπιο εκμεταλλευτικό σύστημα, συγκυβερνούν με τους ανεξάρτητους Έλληνες, δηλώνοντας ότι θα σεβαστούν τις δεσμεύσεις της προηγούμενης κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι θα προχωρήσουν δηλαδή στο ίδιο μονοπάτι που έφερε το λαό μας σε αυτή την κατάσταση. Προσπαθούν να πείσουν το λαό πως δεν υπάρχει άλλος δρόμος ανάπτυξης παρά ο καπιταλιστικός. Καλλιεργούν αυταπάτες στα φτωχά λαϊκά στρώματα και την εργατική τάξη ότι υπάρχει φιλολαϊκή πολιτική, φιλολαϊκή διέξοδος μέσα στα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ και των λοιπών υπεριαλιστικών κέντρων. Όσο σκληρή και περήφανη και να εμφανίζεται η διαπραγμάτευση, αυτή δεν γίνεται προς εξυπηρέτηση των λαϊκών συμφερόντων. Τα παζάρια, οι κόντρες, οι ίδρυκες και οι συμβιβασμοί γίνονται και το ποιο μείγμα διαχείρισης πρέπει να ακολουθηθεί, έτσι ώστε να επιτευχθεί η περιβόητη καπιταλιστική ανάπτυξη, η ανάκαμψη της καπιταλιστικής οικονομίας, δηλαδή η κερδοφορία του κεφαλαίου. Ανάπτυξη λοιπόν προς όφελος του καπιταλιστικού κέρδους και όχι με γνώμονα τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες. Και πάντα με τον ίδιο κοινό παρανομαστή, όπου το λογαριασμό καλείται να πληρώσει πάλι ο λαός, η εργατική λαϊκή οικογένεια.
Η συμφωνία μεταξύ συγκυβέρνησης και Ευρωπαϊκής Ένωσης για τετράμηνη παράταση της Δανειακής Σύμβασης δεν είναι παρά ένα νέο μνημόνιο που περιλαμβάνει τη συνέχιση της εποπτείας, επιτήρησης και αξιολόγησης από τους θεσμούς πλέον μετά τα βαφτίσια της Τρόικας. Σημαίνει συνέχιση όλων των αντιλαϊκών μεταρρυθμίσεων, της δημοσιονομικής προσαρμογής και πειθαρχίας, των ισοσκελισμένων προϋπολογισμών και των πρωτογενών πλεονασμάτων. Συνέχιση λοιπόν της πλήρης δέσμευσης της χώρας για την επιτυχή ολοκλήρωση του τρέχοντος προγράμματος, χωρίς την ακύρωση των δεκάδων νόμων και μέτρων που ψηφίστηκαν στα πλαίσια του μνημονίου από την προηγούμενη συγκυβέρνηση. Δεν θέλουν προσκύρωση τη συμφωνία στη Βουλή, έτσι ώστε να ενημερωθεί ο ελληνικός λαός για το περιεχόμενο αυτής, διότι θα αποκαλυφθεί η πλήρη στρατηγική ταύτισή τους με την προηγούμενη συγκυβέρνηση. Πολλοί δε περισσότερο αρνούνται να υπερψηφίσουν την πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος για άμεση κατάργηση του μνημονίου της Δανειακής Σύμβασης και των εφαρμοστικών νόμων που απορρέουν από αυτή, ώστε οι εργατικές λαϊκές οικογένειες να πάρουν μία ανάσα, μία ανακούφιση, να ανακτήσουν μέρος των απολειών της τελευταίας περίοδου. Αναγορεύονται τα μνημονιακά χαράτσια σε πατριωτικό καθήκον, επικολούνται την φορολογική συνείδηση του λαού για την περαιτέρω αφέμαξή του προς όφελος του κεφαλαίου, φορούν τη μάσκα του πατριώτη εθνικιστή παρελάβοντας υπερήφανα για να γιορτάσουν τις νέες αντιλαϊκές δεσμεύσεις. Αναγορεύουν σε εθνικό στόχο τη συμμετοχή της χώρας στην Υπεριαλιστική Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ και μάλιστα δηλώνουν πίστη και συμφωνία στην απόφαση την πρόσφατη του ΝΑΤΟ για περαιτέρω στρατιωτική ενίσχυση των δυνάμεών του. Οι του ΣΥΡΙΖΑ μάλιστα δεν διστάζουν να επικαλούνται την εθνική αντίσταση και να βάζουν ίσα και όμοια τη σημαία του ΕΑΜΕΛΑΣ με αυτή του ΝΑΤΟ, εποφθαλμιούν τους αγώνες της εθνικής αντίστασης και θέλουν να τις καπηλευτούν. Και ενώ η εθνική αντίσταση έδινε τον αγώνα για την απελευθέρωση του λαού από τους ντόπιους και ξένους κατακτητές, δίνοντας χιλιάδες νεκρούς στον αγώνα κατά του φασισμού, η κυβέρνηση σήμερα, και έχει τεράστια ευθύνη σε αυτό, παίζει επικίνδυνα παιχνίδια στο όνομα της στήριξης των θεσμών σε σχέση με την εγκληματική φασιστική οργάνωση της Χρυσής Αυγής, που αποτελεί το μακρύ χέρι και τα μαντρόσκυλα του συστήματος, γέννημα θέμα του ίδιου του καπιταλιστικού συστήματος. Το έργο λοιπόν είναι χιλιοπεγμένο. Ο λαός πρέπει να πονηρεύεται, να μην παραμένει θεατής. Να κάνει σύνθημα καμία ανοχή στη νέα συμφωνία της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης για επέκταση του μνημονίου. Άμεση κατάργηση μνημονίων, εφαρμοστικών νόμων, ανάκτηση απολειών. Ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση, το κεφάλαιο και την εξουσία τους. Απευθύνουμε πλατή κάλεσμα στο λαό, την εργατική τάξη και την νεολαία να προετοιμάζεται μέσα από τον καθημερινό αγώνα με γνώμονα τα συμφέροντά του κάτω από τη δική του σημαία, με επεξήτα την ίδια του την πείρα, να συστρατευτεί με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, το ταξικό κίνημα, για να αντιπαλέψει τα βάρβαρα και αντιλαϊκά μέτρα και να κτίσει το δικό του μέτωπο, την οικοδόμηση της Λαϊκής Συμμαχίας για τη λαϊκή εξουσία. Οι αγώνες της εθνικής αντίστασης είναι άρρηκτα δεμένοι με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος θα βρίσκεται πάντα μαζί και δίπλα στο λαό μας, όπως μαρτυράει η 97χρονη πορεία του, με αγώνες και θυσίες όπως αυτές που δώσανε καρτερικά και υπομονετικά, χωρίς να προδώσουν τα ιδανικά της τάξης τους μέχρι το τέλος της ζωής τους, οι αγωνιστές και αγωνίστριες που τιμούμε σήμερα. Γιατί, όπως είπε και ο αλήγιστος κομμουνιστής Νίκος Μπελογιάννης, που αύριο συμπληρώνεται 30 χρόνια από την εκτέλεσή του, έτσι αγαπάμε εμείς την Ελλάδα και το λαό της, με την καρδιά μας και το αίμα μας. Amen.
Ένα το χελιδόνι κι η άνοιξη ακριβή, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Ένα το χελιδόνι κι η άνοιξη ακριβή, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Θέλει νεκροί χιλιάδες να είναι στους τρόπους, θέλει τη ζωντανή να δίνουν το αίμα τους, θέλει τη ζωντανή να δίνουν το αίμα τους. Δεν μου πρώτο μας τώρα με έφτισες μέσα στα βουνά, δεν μου πρώτο μας τώρα με έφτισες μες στη θάλασσα, δεν μου πρώτο μας τώρα με έφτισες μέσα στα βουνά, δεν μου πρώτο μας τώρα με έφτισες μες στη θάλασσα. Πάρθηκε απ' τους μάγους το σώμα του Μαγιού, το έχουνε τάξει σε ένα νήμα του Πελαγού. Πάρθηκε απ' τους μάγους το σώμα του Μαγιού, το έχουνε τάξει σε ένα νήμα του Πελαγού. Σε ένα βαθύ πηγάδι το έχουνε κλειστό, μύρισε το σκοτάδι κι όλοι απίστο, μύρισε το σκοτάδι κι όλοι απίστος. Δεν μπορώ το μας τώρα μέσα στις πασχαλιές κι εσύ, δεν μπορώ το μας τώρα μύρισες την Ανάσταση, δεν μπορώ το μας τώρα μέσα στις πασχαλιές κι εσύ, δεν μπορώ το μας τώρα μύρισες την Ανάσταση. Μιαν από τις ανήλεγες μέρες εκείνου του χειμώνα, ένα πρωί Σαββάτο, σωρός αυτοκίνητα και μοτοσυκλέτες ζώσανε το μικρό συνοικισμό του Δευτέρη, με τα τρύπια, την εκεδένια παράθυρα και τα βλάκια των οχετών στον δρόμο. Και φωνές άγριες βγάνοντας κατεβήκανε άνθρωποι με χυμένη την όψη στο μολύβι και τα μαλλιά ολόησια ίδιο άχυρο. Προστάζοντας να συναχτούν οι άντρες όλοι στο οικόπεδο με τις τσουπνίδες και ήταν αρματωμένοι από πάνω ως κάτω με τις μπούκες χαμηλά στραμμένες κατά τα μπουλούκια. Και μεγάλος φόβος έπιανε τα παιδιά, επειδή τύχαινε σχεδόν όλα να κατέχουν κάποιο μυστικό στην τσέπη ή στην ψυχή τους. Αλλά τρόπος άλλος δεν ήτανε και χρέος την ανάγκη κάνοντας λάβανε θέση στη γραμμή. Και οι άνθρωποι με το μολύβι στην όψη, το άχυρο στα μαλλιά και τα κοντά μαύρα υποδήματα ξετυλίξανε γύρω τους και σειρματοπλέγματα και κόψανε στα δυο τα σύννεφα όσο που το χιονόνερο άρχισε να πέφτει και τα σαγόνια με κόπο κρατούσανε τα δόντια στη θέση τους μήπως τους φύγουνε σπάσουνε. Τότε από το άλλο μέρος φάνηκε αργά βαδίζοντας να έρχεται αυτός με το σβησμένο πρόσωπο
που σήκωνε το δάχτυλο και οι ώρες ανατρίχιαζαν στο μεγάλο ρολόι των αγγέλων. Και σε όποιον λάχαινε να σταθεί μπροστά, ευθύς οι άλλοι τον αρπάζανε από τα μαλλιά και τον εσούρνανε χάμου πατώντας τον, ώσπου έφτασε κάποτε η στιγμή να σταθεί και μπροστά στο Λευτέριο. Αλλά κανείς δεν σάλεψε. Σήκωσε μόνο αργά τα μάτια του και τα πήγε με μιας τόσο μακριά μέσα στο μέλλον του, που ο άλλος ένιωσε το σκούντεμα και έγειρε πίσω με κίνδυνο να πέσει. Και σκυλιάζοντας έκανε να σηκώσει το μαύρο του πανί να τον ευτύσει κατάμουτρα. Μα πάλι ο Λευτέρης δεν σάλεψε. Πάνω σε εκείνη τη στιγμή ο μεγάλος ξένος, αυτός που ακολουθούσε με τα 3 συρίτια στογιακά στερίζοντας στη μέση τα χέρια του, κάγχασε. «Ορίστε», είπε, «ορίστε οι άνθρωποι που θέλουν, λέει, να αλλάξουν την πορεία του κόσμου». Και μη γνωρίζοντας ότι έλεγε την αλήθεια ο δυστυχής, κατά πρόσωπο 3 φορές του κατάφερε το μαστίγιο. Αλλά τρίτη φορά ο Λευτέρης δεν σάλεψε. Τότε τυφλός από λίγη πέρασε που είχε η δύναμη στα χέρια του, ο άλλος, μη γνωρίζοντας τι πράττει, τράβηξε το περίστροφο και το βρόντιξε σύριζα στο δεξί του αυτί. Και πολύ τρομάξανε τα παιδιά και οι άνθρωποι με το μολύβι στην όψη και το άχυρο στα μαλλιά και το κοντά μαύρα ποδήματα κέρωσαν. Και επειδή πήγανε κι ήρθανε γύρω τα χαμόσφυτα και σε πολλές μεριές το πισόχαρτο έπεσε και φανήκανε μακριά πίσω από τον ήλιο οι γυναίκες να κλαίνε γονατιστές πάνω σε ένα έρμο οικόπεδο γεμάτο τσουκνίδες και μαύρα πηχτά αίματα, ενώ σήμαινε 12 ακριβώς το μεγάλο ρολόι των αγγέλων. Με
ζωή μια στιγμή να φωτίσουν μακρινή μητέρα Χρόνους πολλούς μετά την αμαρτία που την είπαν αρετή μέσα στις εκκλησιές και την ευλόγησαν. Λείψανα παλιών άστρων και γωνιές αραχνιασμένες του ουρανού σαρώνοντας η καταιγίδα που θα γεννήσει όνους του ανθρώπου και των αρχαίων κυβερνητών τα έργα πληρώνοντας η χτίση θα φρίξει. Ταραχή θα πέσει στον άδη και το σανίδωμα θα υποχωρήσει από την πίεση τη μεγάλη του ήλιου, που πρώτα θα κρατήσει τις ακτίδες του, σημάδι ότι ο καιρός να λάβουν τα όνειρα εκδίκηση, και μετά θα μιλήσει να πει «Εξόριστη ποιητή στον αιώνα σου, λέγε τι βλέπεις». Βλέπω τα έθνη άλλοτε αλαζονικά, παραδομένα στη σφίκα και στο ξινόχορτο. Βλέπω τους εμπόρους να εισπράττουν σκύβοντας το κέρδος των δικών τους πτωμάτων. Βλέπω την αλληλουχία των κρυφών νοημάτων. Βλέπω τα πελέκια στον αέρα σχίζοντας πρωτομές αυτοκρατόρων και στρατηγών. Παλιών άστρων και γωνιές αραχνιασμένες του ουρανού, σαρώνοντας η καταιγίδα που θα γεννήσουν στον ανθρώπου. Αλλά πριν, ιδού θα περάσουν γενναίες τουαλέτριτους πάνω στη στέρφα γης και κρυφά θα μετρήσουν την ανθρώπινη πραμάτια τους οι κυβερνήτες, κηρύσσοντας πολέμους όπου θα χορταστούν ο χωροφύλακας και ο στρατοδίκης, αφήνοντας το χρυσάφι στους αφανείς να εισπράξουν αυτοί το μισθό της ύβρης και του μαρτυρίου. Και μεγάλα πλοία θα ανεβάσουν σημαίες, εμβατήρια θα πάρουν τους δρόμους, οι εξώστες θα ράνουνε με άνθη του νικητή που θα ζει στην οσμή των πτωμάτων. Και του λάκου σημάτου το στόμα, το σκοτάδι θα ανοίγει στα μέτρα του κράζοντας «Εξόριστη ποιητή στον αιώνα σου, λέγε τι βλέπεις». Βλέπω τους στρατοδίκες να καίνε στα σαν κεριά στο μεγάλο τραπέζι της Αναστάσεως. Βλέπω τους χωροφυλάκους να προσφέρουν το αίμα τους θυσία στην καθαρότητα των ουρανών. Βλέπω τη διαρκή επανάσταση φυτών και λουλουδιών. Βλέπω ψελάδες τους αιθέρες στο ερέχθιο των πουλιών και των αρχαίων κυβερνητών τα έργα πληρώνοντας οι χτίσεις θα φρίξει. Ταραχή θα πέσει στον άδη και το σανίδωμα θα υποχωρήσει από την πίεση τη μεγάλη του ήλιου. Αλλά πριν, ιδού θα στενάξουν οι νέοι και το αίμα τους ανέτεια θα γεράσει. Και θα έρθουν χρόνια χλωμά και αδύναμα μέσα στη Γάζα και θα έχει καθένας τα λίγα γραμμάρια της ευτυχίας. Και θα είναι τα πράγματα μέσα του κιόλας ωραία ερείπια. Τότε, μη έχοντας άλλη εξορία, που να θρηνήσει ο ποιητής, την υγεία της καταιγίδας από τα ανοιχτά στήθη του αδειάζοντας, θα γυρίσει για να σταθεί στα ωραία μέσα ερείπια. Και τον πρώτο λόγο του, ο στερνός των ανθρώπων θα πει να ψηλώσουν τα χόρτα, η γυναίκα στο πλάι του στην αχθίδα του ήλιου να βγει και πάλι θα λατρέψει τη γυναίκα και θα την πλαγιάσει πάνω στα χόρτα καθώς που ετάχθη και θα λάβουνε τα όνειρα εκδίκηση και θα σπείρουνε γενναίες στους αιώνες των αιώνων.
Σεβαστοί συναγωνιστές της Εθνικής Αντίστασης, σεβαστέ μας πρόεδρε της ΠΑΕΑ και Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας και αντιπρόεδρε της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Αντιστασιακών Οργανώσεων, σεβαστέ μας Χρήστο Τζιτζιλόνη, σεβαστέ μας συναγωνιστή, πρόεδρε του σπιτιού του αγωνιστή, σύντροφε Μαραγκουδάκη Κώστα, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, αγαπητοί απόγονοι, σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλες και φίλοι, η αστική τάξη δεν αποδέχτηκε ποτέ, συγχωρέστε με, έχω σοκαριστεί από το βίντεο. Η αστική τάξη δεν αποδέχτηκε ποτέ την αληθινή ιστορία της Εθνικής Αντίστασης, γιατί αν έλεγαν την αλήθεια, έπρεπε να μιλήσουν και για τους ταγματασφαλίτες, τους προγόνους της Χρυσής Αυγής. Έπρεπε να μιλήσουν και για τους ίδιους, το ρόλο τους στην κατοχή και στον απελευθερωτικό αγώνα. Σαν αύριο η αστική τάξη εκτέλεσε τον Νίκο Μπελογιάννη, έναν κομμουνιστή ήρωα που μαζί με τους συντρόφους του πήγε στο απόσπασμα γελαστός με ένα κόκκινο γαρίφαλο για να ζήσουν καλύτερα οι μελούμενες γενιές. Αλλάζουν την ιστορία, όπως την 9η του Μάη, η μέρα της αντιφασιστικής νίκης των λαών. Την ονόμασαν μέρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να σβήσουν τις μνήμες. Η πατρίδα μας ζει μια βάρβαρη και σκληρή κρίση τα τελευταία χρόνια, που λιώνει το φτωχό, μοιράζει λουκέτες στους μικρομεσαίους, τους νέους τους έχουν ρίξει στον ταχάου της ανεργίας, τους συνταξιούχους τους κόψανε αντισυνταγματικά το δικαίωμα να ζουν αξιοπρεπώς, έτσι όπως ταιριάζει μετά από 30 και 40 χρόνια δουλειάς. Τους εργαζόμενους, αφού τους πετσόκοψαν τους μισθούς και τα δικαιώματα, τους ονομάζουν τους περισσότερους έτσι απλά απασχολήσιμους. Ξέρετε τι σημαίνει απασχολήσιμος? 5 μήνες τρώω, 5 μήνες με ζουν οι γονείς μου αν μπορούν, αλλιώς τα συσίτια της Εκκλησίας και του Δήμου, και 2 μήνες δεν ζω καθόλου, περιμένοντας τα ψίχολα των νέου πεντάμινου. Έτσι θέλουμε να ζήσουν τα παιδιά μας? Η νέα κυβέρνηση μας λέει, τουλάχιστον αποκτήσαμε την αξιοπρέπειά μας με τη νέα διαπραγμάτευση και με τους νέους θεσμούς. Ξέρουμε τι σημαίνει αξιοπρέπεια. Αξιοπρέπεια για την εργατική τάξη σημαίνει να έχεις δουλειά, να απολαμβάνεις τον πλούτο που παράγεις, να έχεις δωρεάν υγεία και να μην πεθαίνεις στο διάδρομο του νοσοκομείου, δωρεάν παιδεία για να χτίσεις το μέλλον των παιδιών σου σε γερά θεμέλια. Όσο για τη ρήξη που μας πετάνε για να μας τρομάξουν, μη φοβόμαστε. Εμείς φτωχούλιδες του Θεού θα είμαστε, είτε με τη δραχμή είτε με το ευρώ, αν δεν σηκώσουμε κεφάλι σαν τους πατεράδες και τους παππούδες μας. Μάχη γίνεται μεταξύ των κεφαλαιοκρατών μέσα στη λικοσυμμαχία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και όποιοι νικήσουν, αυτοί που θέλουν τη δραχμή για να θησαυρίσουν ή αυτοί που θέλουν το ευρώ για τον ίδιο λόγο. Μας λένε τα πιθανά σενάρια, αλλά δεν μας λένε ποιοι θα είναι οι πρωταγωνιστές, γιατί θα είναι οι ίδιοι το μεγάλο κεφάλαιο. Τους κομπάρσους τους ξέρουμε, έτσι κι αλλιώς θα είναι η εργατική τάξη, εμείς και τα παιδιά μας. Γι' αυτό ας οργανωθούμε στα σωματεία μας, στους συνταξιούχους, στις επιτροπές ανέργων, στις γυναίκες, στις λαϊκές επιτροπές. Ας γίνουμε μέλη όλοι οι απόγονοι και φίλοι στο παράρτημα Εθνικής Αντίστασης. Έξω υπάρχουν αιτήσεις εγγραφής για να συνεχίσουμε τον αγώνα των πατεράδων και των παππούδων, των μανάδων και των γιαγιάδων μας, μέχρι να πάρει ο λαός στα χέρια του την εξουσία. Ας τους δικαιώσουμε. Έτσι κι αλλιώς είναι νομοτέλεια. Θα αλλάξει ο κόσμος. Ας μας βρει τουλάχιστον μαχόμενους και όχι πεθαμένους στον καναπέ με το τηλεκοντρόλ της τηλεόρασης στο χέρι. Αγαπητές φίλες και φίλοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, σήμερα θα τιμήσουμε 9 τεράστιους αγωνιστές, που οι περισσότεροι από αυτούς μετρήθηκαν με τα βουνά της πατρίδας μας και βγήκαν ψηλότεροι. Κι όλοι μαζί και οι 9 κράτησαν στις πλάτες τους στο Βύρωνα μέχρι το τέλος της ζωής τους. Την απονομή θα κάνει ο συναγωνιστής Κώστας Μαραγκουδάκης από το σπίτι του αγωνιστή, που έχει φιλοξενήσει δεκάδες αγωνιστές από την ίδρυσή του. Σήμερα στο σπίτι ζουν και 2 βυρονιώτες,
χρειάζεται και τη δική μας στήριξη. Έξω είναι ένα κουτί, μην το προσπεράσει κανείς. Ας δώσουμε κάτι από το ειστέρημά μας. Φίλες και φίλοι, ξεκινάμε το αφιέρωμα στους 9 συναγωνιστές μας με τη σειρά που έφυγαν από τη ζωή και με έναν στίχο που τους ταιριάζει, του Φώτη Αγκουλέ, που σαν εχθές, πριν 51 χρόνια έφυγε από τη ζωή αυτός ο μεγάλος λαϊκός ποιητής και κομμουνιστής. Μην καρτεράτε να λυγίσουμε, μη δε για μια στιγμή, μη δώσω στην κακοκαιριά λιγάει το κυπαρίσι. Έχουμε τη ζωή πολύ, πάρα πολύ αγαπήσει. Παναγιώτης Σταυράκης. Ο Παναγιώτης γεννήθηκε το 1924 στο χωριό Πλαγιά του Δήμου Πλωμαρίου στη Λέσβο. Ο πατέρας του πρόσφυγας από το Τσανακάλι της Μικράς Ασίας. Εγκαταστάθηκε στο χωριό και έκανε οικογένεια με τη Μαριάνθη Λαγουτάρη. Έκαναν 6 παιδιά, ανάμεσά τους και ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης αφού τέλειωσε το δημοτικό στο χωριό. Ήρθε στην Αθήνα και μπήκε στη βιοπάλη από 13 χρονών, όπως όλα τα παιδιά των φτωχών οικογενειών του Μεσοπολέμου. Το 39 επέστρεψε στο χωριό, ήρθε ο πόλεμος. Και το 43 οργανώθηκε από τους πρώτους στην ΕΠΟΝ και παρέμεινε στις γραμμές της μέχρι την απελευθέρωση. Αργότερα ο Παναγιώτης οργανώθηκε στην ΕΔΑ και στις βουλευτικές εκλογές ήταν εκλογικός αντιπρόσωπος. Οι αντιφρονούντες ξεσηκώθηκαν εναντίον του, ακόμα και οι γονείς του. Έφυγε στην Αθήνα και το 1954 επέστρεψε στο χωριό για να συμμετάσχει επικεφαλής της παράταξης στις κοινοτικές εκλογές, στις οποίες εξελέγει. Κυνηγήθηκε ο συναγωνιστής Παναγιώτης σε όλη τη διάρκεια που εκτελούσε τα καθήκοντά του και το 1957 κατηγορήθηκε για αντεθνική δράση και ως επικίνδυνος για τη δημόσια ασφάλεια. Χαρακτηρίστηκε ως κομμουνιστής. Του δώσανε δηλαδή οι ίδιοι οι φασίστες στον τιμητικό τίτλο, η απόφαση εξορία. Με τις διαμαρτυρίες των βουλευτών της ΕΔΑ, μιας και ήταν εκλεγμένος, έμεινε υπό περιορισμό στο σπίτι του, αλλά το 1958 οδηγήθηκε στον Αϊστράτη. Μετά από 9 μήνες πάλι στο χωριό, με νέες κατηγορίες, πάλι Αϊστράτης. Το 1960 βρίσκεται πια στην Αθήνα, στη συνοικία του Βύρωνα. Ο συναγωνιστής Παναγιώτης βρήκε δουλειά στο αθλητικό κέντρο του Αγίου Κοσμά και άρχισε εκεί τη συνδικαλιστική του δραστηριότητα. Το 1985 εντάχθηκε στις γραμμές του ΚΚΕ. Ο συναγωνιστής μέλος της ΠΕΕΑ και Δημοκρατικού Στρατού διατέλεσε γενικός γραμματέας του παραρτήματος από το 1994 ως το 1998 και πρόεδρος από το 1998 στο 2004. Ο Παναγιώτης είχε παντρευτεί τη Βέρα Περουκενέα από τη Σαϊδόνα, το κόκκινο χωριό της Μεσσηνίας, με πατέρα αγωνιστή εθνικής αντίστασης που σύρθηκε εχμάλωτος στη Γερμανία από χιλιάδες αγωνιστές. Έκαναν 2 παιδιά, την Ιωάννα και τον Νίκο. Έμεινε πιστός στο ΚΚΕ και στα ιδανικά της εθνικής αντίστασης μέχρι το τέλος της ζωής του. Σάββας Κατηρτζόγλου. Γεννήθηκε στις 15 Γενάρη του 1923 στην Άγκυρα. Το 1925 πρόσφυγες στην Αθήνα. Πρώτο σπίτι στο Βύρωνα. Στη οδό Δαρτανελίων. Μέχρι το τέλος η μάνα του Μαρία ήταν μια αγκαλιά και ένα σπίτι ανοιχτό για όλους τους αγωνιστές του Βύρωνα. Ο πατέρας του Παναγιώτης πέθανε στην κατοχή. 5 αδέρφια. Τα 4 στον αγώνα και τα Σούλα μικρό κοριτσάκι. Οι 2 πάλι σκληροί για επιβίωση. Από την πρώτη στιγμή ο Σάββας δήλωσε παρόν στους αγώνες του λαού μας για την εθνική μας ανεξαρτησία και λαϊκή κυριαρχία.
αταλάντευτο στα ιδανικά του ΚΚΕ, μέλος της θρυλικής επώνυας Ελβετίας μαζί με τα αδέρφια του, στον Ελλάς, στην Όπλα, με αρχηγό πολιτοφυλακή στον Γιώργο Κολλημένο. Όλη του η οικογένεια ήταν στον αγώνα. Ο Σάββας με μεγάλη δράση σε όλες σχεδόν τις επιχειρήσεις και μάχες στον Βύρωνα και γενικότερα των Ανατολικών Σικαιών, αλλά και σε μάχες που έγιναν στη Δυτική Αττική, στον Περισσό, στη μάχη της Σούλεν, στην αρκοθέτηση του δρόμου Βάρη Κοροπίου και σε πολλές άλλες. Πριν την απελευθέρωση, με κομματική αποστολή, ήταν περιφρούρη στα γραφεία του ΚΚΕ, μέχρι τις 5 Δεκέμβρη του 1944 με μερικούς άλλους συντρόφους. Τότε μπήκαν από την ταράτσα οι φίλοι μας, οι Εγγλέζοι. Τους έπιασαν και από εκεί τους έστειλαν στο Γουδί και έπειτα στο Χασάνι, το σημερινό ελληνικό, για τον του της Ιελτάμπα, όταν τους απέλυσαν πάλι παρανομία. Μέχρι το Δεκέμβρη του 1949 και 10 Αυγούστου, Χασάνι, συνόμενοι όχι από τους Ιελτάμπα, όταν τους απέλυσαν πάλι παρανομία μέχρι το Δεκέμβρη του 1949 και 10 Αυγούστου του 1950, άρχισαν οι φυλακές, οι εξορίες, μέχρι το φθινόπωρο του 1953 και με την αναθεώρηση απολύθηκε, αλλά το 1954 με την επίσκεψη του Τίτο ξανά στην ασφάλεια, ξανά εξορία. Τώρα αϊστράτης, έμεινε σχεδόν 2 χρόνια, περιόδευσε συνολικά ο σύντροφός μας πάνω από 12 φυλακές και ξερονίσια, όπως ο ίδιος έλεγε χαμογελώντας, αλυσοδεμένος και ελεύθερος, γιατί και ελεύθερη ψυχή ο Σάββας. Γι' αυτό ήταν πιστός και μεγάλος αγωνιστής. Μακρόνισσος, Λευκάδα, Κεφαλονιά, Ικαρία, Αϊστράτης και δεν έχει τελειωμό. Στη δικτακτορία τον έπιασαν πρωί-πρωί, την ίδια μέρα και πάλι εξορία. Ήδη είχε παντρευτεί, είχε 2 παιδιά. Στο Διάβα έκανε και 2 εγγόνια που καμάρωνε πολύ. Ο Σάββας ήξερε να καπάει, να συγχωρεί και να σέβεται. Ήταν αξιοπρεπής, εμνός και δίκαιος. Είχε τη στόφα του μεγάλου αγωνιστή. Είχε τη στόφα ενός πιστού κομμουνιστή. Ήταν πανταχού παρόν σε κάθε κάλεσμα του κόμματος, σε κάθε συγκέντρωση ή πορεία. Δεν έλειπε ποτέ. Ήταν ιδρυτικό μέλος Εθνικής Αντίστασης Βύρωνα και στη Λοβάτης μέχρι τη στιγμή που έφυγε. Αλλά ήταν παρόν και στα γλέντια, στις συναισθιάσεις, στις εκδρομές της ΠΑΕ και του Δημοκρατικού Στρατού. Είναι πολλοί οι φίλοι του σήμερα από αυτές τις εκδρομές εδώ και πάντα ήταν το επίκεντρο της παρέας. Το τελευταίο καιρό ήξερε την αρρώστια του, μα δεν το έβαζε κάτω. Ήταν δυνατός και αγαπούσε τη ζωή και την αγαπούσε επί της ουσίας, γιατί είχε ζήσει και από τα νεανικά του χρόνια δίπλα στο θάνατο, στις φυλακές, στις εξορίες, στις καπουκίες, στον αγώνα για μια καλύτερη ζωή των παιδιών της εργατικής τάξης, και αυτό και δεν λύγησε ποτέ. Δαραδίμου Χρυσούλα. Η Χρυσούλα γεννήθηκε στις 5 Οκτώβρη του 1913 από φτωχή αγροτική οικογένεια, το γένος Φαράντου από τη Δεσπίνα Φωκίδας. Ήταν 6 αδέρφια, 5 κορίτσια και 1 αγόρι. Ο Χαράλαμπος Φαράντος, αντάρτης στην ομάδα του Νικηφόρου και που εκτελέστηκε το 1949 στην Κέρκυρα. Μαζί με την αδελφή της Ισμήνη, εντάχθηκε στις γραμμές του ΕΑΜ, η Χρυσούλα στην Εθνική Αλληλεγγύη, καθ' όλη τη διάρκεια των αγώνων για την μέχρι την απελευθέρωση ήταν παρούσα σε όλους τους αγώνες. Μετά την απελευθέρωση διώχτηκε μαζί με άλλους συμφοριανούς και φυλακίστηκε. Στο δικαστήριο η Χρυσούλα αθωώθηκε, παρόλα αυτά οι ντόπιοι και ξένοι φασίστες που μισούσαν τους αγωνιστές την εξόρισαν. Είχε ζευγαρώσει με τον Ηλία Δαραδίμου και αυτός καταγόταν από ηρωική οικογένεια και ο ίδιος καπετάνιος του εφεδρικού Ελλάς. Το σπίτι τους ήταν στην άκρη του χωριού, ήταν το κέντρο των διερχομένων στελεχών της κυβέρνησης του βουνού, που από εκεί ξεκινούσαν για τις μεγάλες συναντήσεις που γινόντουσαν στις Κορισχάδες ή σε άλλα μέρη σε εκείνη την περιοχή. Ο αδελφός του Θανάσης, ο Ηλία, σφάχτηκε με 2 ακόμα συντρόφους του στο 2ο Αντάρτικο στο Δημοκρατικό Στρατό, μετά από προδοσία από συμμορίτες που λιμένονταν την περιοχή τους. Το 1946 η Χρυσούλα
με τον Ηλία ήταν μόνιμα για να κρυφτούν στον ηρωικό Βύρωνα και εντάχθηκαν στους αγώνες των Ανατολικών Συνοικιών μέχρι το τέλος της ζωής τους. Απέκτησαν δύο παιδιά, την Ιωάννα και τον Μπάμπη Δαραδίμου, που οι αγωνιστές του έδωσαν το όνομα του αδελφού της Χρυσούλας, του Χαράλα Μπουφαράντου. Απέκτησαν και τρεις εγγονούς που η Χρυσούλα καμάρωνε. Η συναγωνίστρια Χρυσούλα από τα πρώτα μέλη με τον άντρα της του παραδείγματος της Εθνικής Αντίστασης Βύρωνα, έμαθε για ένα καλύτερο και πιο δίκαιο κόσμο, μια αγωνίστρια που ποτέ δεν λύγησε και είχε την όρθια στάση ζωής μέχρι το τέλος της ζωής της, πάνω από 100, πάνω από έναν αιώνα. Μια ζωή αγώνας για την απελευθέρωση, για την ιδεολογία της, για το δίκαιο του λαού, για το ΚΚΕ. Κώστας Πούλης. Ο Κώστας γεννήθηκε το 1945 στη Γούβα, των ηρωικών Ανατολικών Συνοικιών, από γονείς που ήταν πιστοί πάντα στο ΚΚΕ, με θείους μακρονησιώτες αγωνιστές της Εθνικής Αντίστασης και πατέρα Τσαγκάρη, που εκεί πρωτοδούλεψε και ο Κώστας και εκεί ένιωσε ότι ήταν παιδί της εργατικής τάξης που την υπηρέτησε τίμια και αμετακίνητα από νεαρός μέχρι το τέλος της σύντομης ζωής του. Ο Κώστας έγινε μέλος του ΚΚΕ το 1977 στην κομματική οργάνωση του ΟΤΕ. Είναι εδώ η σύντροφή του, που δούλευε πια εκεί μέχρι τη συνταξιοδότησή του, στη διάσπαση του 89-90. Όταν οι ρεφορμιστές έφευγαν, κάποιοι από αυτούς σήμερα είναι υπουργοί. Ο Κώστας μαζί με λίγους συντρόφους κράτησαν όρθια και αγωνιστική την κομματική οργάνωση του ΟΤΕ. Η συνδικαλιστική και η κομματική του δράση ήταν τεράστια. Στη συνταξιοδότηση ήρθε οι κομματικές οργανώσεις του Βύρωνα, που τις υπηρέτησε από πολλά πόστα. Μέλος γραφείου, μέλος ακτιδικής επιτροπής ταμείας της ακτίδας των Ανατολικών Συνοικιών. Ο σύντροφος Κώστας την τελευταία δεκαετία ήταν μέλος του ΔΣ της Εθνικής Αντίστασης ταμείας. Η παρουσία του, η συμμετοχή του και η προσφορά του στο παράρτημα ήταν τεράστια. Ο Κώστας είχε το πιο σεμνό χαμόγελο και την πιο τρυφερή συντροφικότητα. Ήταν πάνω σε όλες τις δυσκολίες, σε όλους τους στόχους. Όταν μας γκρέμισαν το μνημείο των 11 παλικαριών του μπλόκου στη Χρυσοστόμου Σμύρνης, ήταν από τα χαράματα εκεί μέχρι να το αποκαταστήσουμε. Πρωτοστάτησε μαζί με όλο το Διοικητικό Συμβούλιο για να φτιαχτεί το μνημείο των 11 ηρώων στο αίμα του νεκροταφείου και το στέγασο για τις πολιτικές κηδείες των συντρόφων. Αγάπησε την εθνική αντίσταση με όλη του την ψυχή, έτσι όπως ξέρουν οι κομμουνιστές να αγαπάνε. Ο Κώστας έφυγε γρήγορα από κοντά μας, αφήνοντας μεγάλο κενό στη συντρόφισσα του Ελένη, στους δυο γιους, στα αδέρφια του, στους φίλους του, αλλά και στους συντρόφους και συναγωνιστές του. Όταν είχες τον Κώστα δίπλα σου, έπαιρνες δύναμη από τη δύναμή του, χαρά από το χαμόγελό του και πίστη για το μονόδρομο του αγώνα για ένα δίκαιο αύριο που η εργατική τάξη θα πάρει στα νίκη. Χριστίδης Στέλιος. Ο συναγωνιστής Στέλιος Χριστίδης γεννήθηκε το 1926 στο Βύρωνα. Με την ίδρυση της ΕΠΟΝ οργανώθηκε αμέσως στη θρυλική οργάνωση της Νέας Ελβετίας. Μέλος του ΕΑΜ και του Ελλάς Βύρωνα. Ήταν ομαδάρχης και στην ομάδα του ήταν ο Γιώργος Καρλαμπίνης, ο Λάμπρος Μισιρλής και δύο Ιταλοί αντιφασίστες, ο Αλέξης που σκοτώθηκε σε μια επιχείρηση του Ελλάς στα σκαλιά της Ανάληψης και ο Μάριο Αρμεντής. Έλαβε μέρος σε πολλές μάχες με τους Γερμανούς και τους ταγματασφαλίτες και πήρε μέρος με την ομάδα του σε πολλά μπλόκα των Ανατολικών Συνοικιών. Στην Όπλα ήταν στο πρότυπο Τάγμα και Σαγιανής, μαζί με δύο βυρονιώτες ακόμη, τον Μιχάλη Κατηριτζόγλου και τον Μάγειρα, κατ' όνομα και επάγγελμα το ίδιο. Το 1948 πιάστηκε, δικάστηκε και κατευθείαν Ικαρία στο Καραγόσταμο.
μαζί με τον Βυρονιώτη αγωνιστή Κυριακίδη, τον άντρα της Κασιαλής Κυριακίδου, που ήταν η μάνα της Νέας Ελβετίας, επικεφαλής των συσιτίων, όπως γράφει στο βιβλίο του, ο σπουδαίος Βυρονιώτης αγωνιστής Κλεόπουλος Δεντρινός, ο Στέλιος. Στη Μακρόνισσο δεν άντυχε να φοράει το μπερέ. Είχε κρυμμένο ένα δίκοχο που είχε πάρει μαζί του και το φόραγε κρυφά. Για τη ζωή του στο κολαστήριο, τι να πρωτοπούμε, όπως έλεγε σε μένα και ο ίδιος, άντεξε όλα τα βασανιστήρια, όρθιος και όμορφος, όπως ήταν και στην όψη. Στη Χούντα έφυγε στην Αγγλία μαζί με έναν ακόμη κομμουνιστή, τον Χατζή, τον φαρμακοποιό, αφήνοντας πίσω του τη γυναίκα του Βούλα και τους δυο του γιους. Το Στέλιο τον βάφτισε έτσι συνειδητά, όπως χαριτολογώντας έλεγε «Αν φύγω, πώς θα μείνει ο Βύρωνας χωρίς Στέλιο Χριστίδη και τον Γιώργο». Ο συναγωνιστής Στέλιος είχε κάνει και το δεύτερο χρέος του. Είχε καταγράψει αρκετές μνήμες, ηρωικές στιγμές των συναγωνιστών, από εκείνα τα ηρωικά πέτρινα χρόνια της εθνικής αντίστασης των ανατολικών συνοικιών, αφήνοντας παρακαταθήκη στους γιους, αλλά και στους γιους και στις διχατέρες που επέλεξαν το δύσκολο αλλά και μοναδικό δρόμο, το δρόμο του αγώνα, της αντίστασης, του ΚΚΕ, που ήταν πιστός μέχρι το τέλος της ζωής του. Πέρυσι, στη μέρα του αγωνιστή, τον τιμήσαμε μαζί με 4 ακόμα συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Είχε αφήσει το οξυγόνο σπίτι του και όταν τελειώσαμε του είπε ο Σάββας να πάει γρήγορα να βάλει το οξυγόνο, γιατί πέρασε πολλή ώρα. Και εκείνος ήρεμος και ευτυχισμένος του απάντησε «Τόσο οξυγόνο πήρα σήμερα από τους νέους και τις νέες που συνεχίζουν τον αγώνα». Χατζόπουλος Λεωνίδας, ο αγαπημένος μας Λόλος. Γεννήθηκε το 1927 στο Βύρωνα, Παγκράτη προς Βύρωνα. Από 16 χρονών μπήκε στον αγώνα και κατευθείαν στον ένοπλο αγώνα για τη λευτεριά του τόπου μας από τους Γερμανούς Ναζί και ύστερα τους Εγγλέζους. Ο συναγωνιστής Λόλος ανήκε στο 4ο λόγο Παγκρατίου του Ελλάς, με αρχηγείο ένα σπιτάκι στην πλατεία Ανάληψης. Ήταν μαχητής της όπλα Παγκρατίου. Στον μπλόκο του Βύρωνα η ομάδα του ήταν κοντά στην Εράιδα, περιφρονώντας εκείνη την περιοχή και περιμένοντας εντολές. Συνέχισε τον αγώνα μέχρι τον Οκτώβριο του 1947, που πιάστηκε από τους σταγματασφαλίτες και δικάστηκε. Τον έστειλαν Ικαρία. Μόλις γύρισε, τον έπιασαν ξανά το Γενάρη του 1948 και πάλι πίσω στην Ικαρία. Ύστερα στη Μακρόνισσο, στο νησί του Μαρκυρίου, που όλοι οι αγωνιστές το έκαναν σύμβολο αγώνα για την πανανθρώπινη ειρήνη, πιστοί στα ιδανικά και την ιδεολογία τους για ένα καλύτερο και ανθρώπινο κόσμο. Ο συναγωνιστής Λόλος άντεξε όλα τα βασανιστήρια, ακόμα και τις τραγικές εικονικές εκτελέσεις, όπως με σεμνότητα μας περιέγραφε. Στο Βύρωνα ήταν ξεχωριστός και σεβαστός αγωνιστής, άνθρωπος πάνω απ' όλα, έτσι όπως ταιριάζει σε ένα γνήσιο αγωνιστή. Αντιπρόεδρος επί σειρά ετών, έβαλε μεγάλο λιθάρι στην ιστορία του παραρτήματος Εθνικής Αντίστασης και Δημοκρατικού Στρατού Βύρωνα. Πρωτοστάτησε σε όλους τους αγώνες του παραρτήματος και στο να φτιαχτεί το μνημείο στο αίμα του νεκροταφείου. Πέρυσι τον τιμήσαμε μαζί με τους άλλους 4, όπως προείπα. Δεν μπόρεσε να παρευρεθεί. Ήταν όμως η κόρη του, η οικογένειά του. Γιατί είχε τεράστιο αναπνευστικό πρόβλημα, κληρονομιά από τη σκληρή δουλειά του. Ο Λόλος ήταν στυλοβάτης του παραρτήματος. Στα πάντα το συμβουλευόμαστε και κατά την περίοδο της ασθένειάς του για τα προβλήματα που προέκυπταν. Όπως λίγες μέρες πριν πεθάνει, όταν τον ενημέρωσα για τα μνημεία του μπλόκου, ότι έγραψαν ακόμη ένα όνομα χωρίς να ρωτήσουν το παράρτημα, θύμωσε. Αυτός ο γελαστός και ήρεμος αγωνιστής θύμωσε πολύ. Πώς το επιτρέψατε, μου είπε. Λίγο να συνέλθω και θα πάμε στον Δήμαρχο και στα σχολεία. Εγώ ήμουν 200 μέτρα από το φωνικό. Ξέρω και τι είδα,
Πόσοι και ποιοι εκτελέστηκαν. Δεν πρόλαβε. Σε λίγες μέρες έφυγε. Ο Λόλος ήταν πάνω από 70 χρόνια αγωνιστής στην πρώτη γραμμή των αγώνων του παραρτήματός μας και γενικότερα της ΠΑΕΑ και του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Πάνω από 70 χρόνια πιστός στην ιδεολογία του και στα ιδανικά του κόμματός του. Καρμπουνιάριε Ευαγγελία, η γνωστή μας Αγγέλα. Γεννήθηκε το 1914 στην Παλιόβρηση Λακωνίας. Από την πρώτη στιγμή των αγώνων του λαού μας δεν αναρωτήθηκε ούτε στιγμή ποιο δρόμο θα ακολουθήσει, ούτε λούφαξε. Είχε τη στόχα του αγωνιστή. Με την ίδρυση του ΕΑ μετάχθηκε αμέσως στις γραμμές του. Ήταν υπεύθυνη αλληλεγγύης περιοχής, με μεγάλη δράση. Το Μάη του 1945 συνελήφθη σε ένα διπλανό χωριό στην Άρνα Λακωνίας. Τη βασάνισαν, την κακοποίησαν και την άφησαν σχεδόν πεθαμένη. Τη περιμάζεψαν συναγωνιστές της. Έκανε πάνω από 3 μήνες να συνέλθει λίγο. Και όταν η Αγγέλα δυνάμωσε, τη συνέλαβαν πάλι οι ντόπιοι και ξένοι φασίστες και την έκλεισαν στις φυλακές Λυθίου, λίγο πριν δικαστεί. Οι συναγωνιστές της την φυγάδευσαν με πλαστό όνομα και πλαστή ταυτότητα στην Αθήνα, μέσα σε ένα φορτηγό με αλεύρι. Πρώτη της συνοικία ο Αντρόμητος Βύρωνας. Πρώτη της έγνοια να συνδεθεί με την αντίσταση με το ΕΑΜ της περιοχής και έτσι έγινε συνεχίζοντας την αγωνιστική της δράση. Με την ίδρυση της ΕΔΑ οργανώθηκε αμέσως στις γραμμές της, γιατί είπαμε η Αγγέλα είχε και αυτή τη στόχα του αγωνιστή και την πίστη ότι ο σοσιαλισμός είναι μονόδρομος για να ζήσουν καλύτερα οι μελούμενες γενιές. Μέλος του παραρτήματος Εθνικής Αντίστασης Βύρωνα, με τις περισσότερες προσφορές οικονομικής ενίσχυσης μέχρι το τελευταίο μήνα του φύγη. Όσοι τη γνωρίσαμε δεν θα ξεχάσουμε ποτέ την Αγγέλα με το αητήσιο βλέμμα της πατρίδας της και το κόκκινο μαντίλι στο λαιμό της, σύμβολο της ιδεολογίας της. Κόκκινο μαντίλι είχε αφήσει και στα σαβανά της για να της το φορέσουμε στο στερνό ταξίδι. Τα 2 τελευταία χρόνια κατάκυπτη στο σπίτι της, χανόταν στο πουθενά. Πέρυσι τα Χριστούγεννα πήγε η Κνένα της Πιτακάλαντα. Η ανεψιά της ζήτησε να της πουν τη διεθνή, εμπρός της γης κολλασμένη. Και η Αγγέλα ξύπνησε. Λες, εκείνη τη στιγμή σήκωσε το χέρι γροθιά, δίνοντας πάλι σύνθημα σεβασμού και πίστη στην ιδεολογία της και στα ιδανικά της Εθνικής Αντίστασης και Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Σουλτάνα Θεολογίτου, το γένος Τσουπινάκη. Η συναγωνίστρια Σουλτάνα γεννήθηκε στο χωριό Φλαμπουράρι του Ανατολικού Ζαγορείου, στο νομό Ιωαννίνων. Από μικρή έμεινε ορφανή από πατέρα και αναγκάστηκε να δουλεύει σε ξένα σπίτια. Ο Κώστας Θεολογίτης, ο μετέπειτα άντρας της Σουλτάνας, καταγόταν από το χωριό Φλαμπουράρι και επειδή έμεινε ορφανός από μάνα από μικρός, μεγάλωσε με τους θείους σε αυτό το χωριό. Εκεί συναντήθηκαν από παιδιά και σιγά σιγά δημιουργήθηκε μεταξύ τους ένα κρυφό, αμοιβαίο συναίσθημα. Η έναρξη του πολέμου βρήκε τη Σουλτάνα στη Θεσσαλονίκη να δουλεύει νοσοκόμα στην ιδιωτική κλινική Παπαϊωάννου. Εκεί γνώρισε το Ζήση Νίτζα από τη Σαμαρίνα, επικεφαλής της Μακεδονο-Υπηρωτικής Ανταρτοομάδας των Ελεύθερων Ελλήνων και τη μοίησε στην οργάνωση. Αρχές του Αυγούστου του 1941 η ομάδα μεταφέρθηκε στη Σαμαρίνα και στο πανηγύρι του 15 Αύγουστου περίμεναν τον προδότη Διαμαντή με τους λεωγεωνάριους του, αλλά από προδοσία ευνηδιάστηκε η ανταρτοομάδα και συνελήφθησαν τα στελέχη μαζί και η Σουλτάνα. Τις πρώτες μέρες βασανίστηκαν και μετά μεταφέρθηκαν στη φυλακή Ιωαννίνων, δικάστηκαν και καταδικάστηκαν και κατέβηκαν στις φυλακές Μεσολογγίου. Αργότερα η Σουλτάνα κατατάχθηκε στα Αντάρτικο του αρχηγείου Μετσόβου. Εκεί έμεινε με τις μεγάλες εκαθαριστικές επιχειρήσεις των Γερμανών τον Οκτώβριο του 1942, που αργότερα μετεξελίχθηκε σε νοσοκομείο του
του 85ου Συντάγματος του Ελλάς, διευθυντής ο γιατρός Κονταργύρης Δημήτριος, κουμπάρος του Κώστα και της Σουλτάνας. Η Σουλτάνα έγινε προϊσταμένη με το ψευδόνυμο Θίελα, που αργότερα της έδωσαν τον βαθμό ανθιπολογαγού της κατηγορίας καπεταναίων. Η Σουλτάνα και ο Κώστας παντρεύτηκαν στο κάστρο των Ιωαννίνων, μια μέρα που είχε κατέβει από τη μεραρχία του, και 2.500 αγωνιστές ήταν μάρτυρες αυτού του γάμου, ολόκληρη η μεραρχία. Το 1945, με κομματική εντολή, κατεβαίνουν από τα Γιάννενα στην Αθήνα. Η Σουλτάνα ήταν ήδη έγκυος στο Γιώργο. Συνδέθηκαν με το κόμμα, που γραμματέας της ΚΟΒ Νέου Κόσμου έγινε ο Κώστας. Το Δεκέμβρη του 1946 ήταν στο Βύρωνα. Ήταν ήδη στην παρανομία και βλέπονταν με τη Σουλτάνα κάθε 10 μέρες για να της δώσει λίγα χρήματα. Το Γενάρη του 1947 πιάσαν τον Κώστα και ακολούθησαν οι φυλακές και τα ξερονίσια. Η Σουλτάνα ξενοδούλευε Παντελονού για να μεγαλώσει τον Γιώργο. Και όταν επέστρεψε το 52-53 ο Κώστας από τη φυλακή, έκανε το δεύτερο παιδί τους. Η Σουλτάνα μια μέρα, όπως μου είχε διηγηθεί, γύρισε από τη δουλειά και βρήκε τον Γιώργο να κοιμάται στο σκαλάκι του σπιτιού. Τον είδε και ορκίστηκε στον εαυτό της ότι θα δουλεύει και τη νύχτα. Γιατί για κανέναν λόγο το παιδί του κομμουνιστή που ήταν στη φυλακή δεν έπρεπε να κοιμάται στο δρόμο, και έτσι έκανε. Και τα έχουν 2 παιδιά, όπως είπαμε, και 3 εγγόνια. Ιδρυτικά μέλη του παρατήματος Εθνικής Αντίστασης Βύρωνα. Ο Κώστας ήταν ο πρώτος εκλεγμένος πρόεδρος Εθνικής Αντίστασης Βύρωνα και η Σουλτάνα συνέχισε, και όταν έφυγε, να είναι παρούσα στις γραμμές Εθνικής Αντίστασης, πάντα μαζί με τον Γιώργο. Το γιο της ήταν μια μεγάλη ηρωίδα της Εθνικής Αντίστασης, μια αρχόντισσα στην όψη, με ψυχή μικρού παιδιού και πίστη μέχρι το τέλος της ζωής της στους αγώνες και στην ιδεολογία της. Ελένη Μπούρμπουλα. Γεννήθηκε στις 27 Φλεβάρι 1930 στο χωριό Τσάκονες της Αριδαίας. Ήταν το πρώτο από τα 4 παιδιά του Παναγιώτη και της Ευτέρπης Γαβρικίδη, μια ηρωική οικογένεια. Ο κομμουνιστής πατέρας της σκοτώθηκε το 1944 στη μάχη στο Μουχαρέμ Χάνι, ανατινάζοντας τη γέφυρα που ερχόταν το τρένο των Γερμανών με πολεμοφόδια σε ηλικία 34 ετών. Στην αντίσταση όλη η οικογένεια ήταν οργανωμένη. Τα 2 αδέρφια της Μανώλης και Χρυσούλας σκοτώθηκαν 15 και 17 χρονών πολεμώντας το Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας. Ο μικρός αδελφός ο Γιώργος με τη μάνα τους και τις 2 γιαγιάδες πρόσφυγες στη Τσεχοσλοβακία. Η Ελένη από 12 χρονών και νωρίτερα ακόμη ήταν ο σύνδεσμος του πατέρα της. Πήγαινε τα σημειώματα στους αγωνιστές των διπλανών χωριών και αν τη σταματούσαν έβαζε τα κλάματα, λέγοντας ότι πάει να πάρει φάρμακα για τη γιαγιά της. Με την ίδρυση της ΕΠΟΝ εντάχθηκε στις γραμμές της και άρχισε τον αγώνα. Το 1947 η τρομοκρατία των παρακρατικών ήταν τέτοια που αναγκάζονταν να κάνουν συνάξεις ΕΠΟΝ τα βράδια σε βεγγέρες. Ένα βράδυ την έπιασα. Εκείνη είπε ότι καθαρίζαμε καλαμπόκια σε ένα σπίτι και ένας παρακρατικός της είπε: «Πάμε μωρέ να τη σκοτώσουμε στην πλατεία». Τι χασομεράμε. «Εμένα θα σκοτώσεις ρε», του είπε άφοβα η μικρή Ελένη. «Τον αδερφό σου ο πατέρας μου τον έσωσε». Την άκουσαν, την άφησαν, αλλά οι χωρικοί είπαν στη μάνα της να την κρύψουν, γιατί θα την κουρέψουν και θα τη σκοτώσουν. Η μόνη επιλογή αντάρτησε στο βουνό όρμα του Καϊματσαλάν. Ο Δημοκρατικός Στρατός την έστειλε να παρακολουθήσει εκπαίδευση σε διάφορα όπλα. Έγινε δημιουργήτησα και της ανέτησαν την εκπαίδευση των νεοσυλλέκτων. Εκείνη όμως ήθελε να γίνει μάχημη, να μείνει μάχημη, και έτσι έγινε. Πέρασε σε υποδειγματική δημιουργία νεολαίας, πολέμησε στο Πάικο και στα γύρω βουνά και αργότερα στο Γράμμο με τη Δημοκρατική Ταξιαρχία Νέων. Η διοίκηση ήθελε να τη στείλει σχολεία αξιωματικών.
Η Ελένη αρνήθηκε, λέγοντας ότι θα συνεχίσει να παραμένει μάχημη. Τοποθετήθηκε σε ένα λόχο μηχανημάτων τον Αύγουστο του 1948, που και η εφημερίδα του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, τότε το Δελτίο, αναφέρει μια ηρωική μάχη που κατάφερε η Ελένη να φέρει εις πέρας. Εκείνη επίσης την περίοδο, με 2 ακόμα ντάρτες επικεφαλής του Πολυβόλου, η Ελένη έδιναν μάχες. Πληγώθηκε και ο χειριστής και ο γεμιστής. Έστειλαν στο πόδι τους 2 κοπέλες, όμως σε λίγο οι φαντάροι τους περικύκλωσαν. Η Ελένη έβγαλε μια χειροβομβίδα Mills που κράταγε στο πολυβολείο για να αυτοκτονήσει, να μην πέσει στα χέρια των εχθρών. Την ώρα που τραβούσε την περώνη, ένας μαυροσκούφης της κράτησε το χέρι. Πρώτη φυλακή στον προφήτη Ηλία στην Κοζάνη. Προσπάθησαν μάταια οι δικοί μας να τις απελευθερώσουν. Επόμενη φυλακή Λάρισα, στο στρατόπεδο αιχμαλώτων που έμεινε περίπου 6 μήνες. Το 49 καταδικάζει στο στρατοδικείο Δύση Σόβια και 15 χρόνια φυλακή, για να μην είναι εφέσιμο το 15 χρόνια. Μεταφέρεται στις φυλακές Λάρισσας με ένα σαπιοκάραβο που το έλεγαν Ελένη, και το θυμούταν καλά. Ποτέ της δεν έκανε δήλωση η Ελένη, παρόλα τα βασανιστήρια. Επειδή ήταν ανήλικη, την έστειλαν στις φυλακές Καλυθέας, όπου έμεινε 1 χρόνο. Οι φυλακές είχαν 2 πτέρυγες. Οι αριστεροί, αυτοί που δεν έκαναν δήλωση, στη δεξιά, αυτοί που δεν άντεξαν. Διέγνωσαν φυματίωση και μετέφεραν στις φυλακές ανηλίκων του Φυσιάς. Μετά περίπου από 1 χρόνο, αφού συνήλθε λίγο, μεταφέρθηκε στις φυλακές Αβέρο και αποφυλακίστηκε από τις τελευταίες στις 21 Απρίλη του 1962. Πρώτη συνοικία ο Βύρωνας. Παντρεύτηκε το 1963 με τον Μιχάλη Μπούρκουλα, έναν μεγάλο αγωνιστή, έναν μεγάλο κομμουνιστή, που οι 2 τους έγραψαν μια ξεχωριστή ιστορία στις σελίδες του νεότερου ηρωικού Βύρωνα. Η Ελένη ήταν μια μεγάλη ηρωίδα, ήταν μια σπουδαία αγωνίστρια, ήταν μια πιστή κομμουνίστρια. Το τέλος του ζωής. Παρακαλώ με τον συναγωνιστή Μαραγκουδάκη. Τα καταφέρεις σε 90 χρόνια, τώρα θα τα καταφέρεις. Και οι 9 απόφωνοι που θα παραλάβουν, σας παρακαλώ πολύ, οι 9 απόφωνοι να ανέβουν πάνω. Που έφυγαν, θα δώσουμε μόλι μας την ψυχή στους απογόνους ένα τιμητικό χαρτί δίπλωμα, αλλά είναι πραγματικά με το αίμα των γονιών τους και των παππούδων τους, γιατί αυτοί κρατήσανε όλο το Βύρωνα για να μπορούμε να είμαστε σήμερα εδώ. Παναγιώτης Σταυράκης. Παναγιώτης Σταυράκης. Η κόρη του Ιωάννα. Σάβας Κατηρ
Μελιτζόγλου. Παραδείμου Χρυσούλα. Ο Ορθονός Χριστιανάς. Κώστας Πούλης. Χριστίδης Τέλειος. Θα το πάρει η γυναίκα του, είναι και η γη του εδώ, αλλά λέει όσο ζω θα τα παίρνω εγώ. Χατζόπουλος Λεωνίδας. Η κόρη του. Η κόρη του Κούλα. Καρπουνιάρη Αγέλα. Λανεξιάκης Μικρόζητες Ανυπέτε Δεσιάνη. Σουλτάνα Θεολογίτη. Γιώργος. Εθνογονιστής μας Γιώργος. Και Ελένη Μπούρμπουλα. Θα το πάρει ο ένας από τους ανοιχτούς. Ο Μανώλης, έχει το όνομα του σκοτωμένου αδερφού του. Εμείς κατεβαίνουμε. Του ήλιου το φως ξεκινά με φρουρή της ειρήνης εμείς. Τα δίκαια του ανθρώπου ζητάμε, το χάραγμα νέας ζωής. Συντρίμμια ρημάδια η πλάση στον πόλεμο της λευτεριάς. Εμπρός ήρθε η ώρα να λάμψει ένας κόσμος χαράς και δουλειάς. Εμπρός τις γραμμές σου να μπούμε, λεβέντρα επών θρυλικιά. Στο φως του ανατέλει να δούμε μια νέα γενιά ελληνικιά. Η φάμπρικα να μας προσμένει, στο στίβο να πάμε μαζί. Εμπρός τα εργαστήρι στην τέχνη, στο χέρι σου περμένει ο κασμάς. Εμπρός τις γραμμές σου να μπούμε, λεβέντρα επών θρυλικιά. Σαν
ευχαριστούμε όλους, έναν ξεχωριστά, τις οικογένειες των σπουδαίων αγωνιστών μας και όλους τους συναγωνιστές που είναι σήμερα εδώ. Και σας καλούμε στους αγώνες που έρχονται. 1η Απρίλη το πρωί στη μεγάλη κινητοποίηση των συνταξιούχων. Ας μη λείψει κανείς. Το απόγευμα στην εκδήλωση της Επιτροπής Ειρήνης, στο χώρο των Σωματείων, εκεί που είναι η Λαϊκή Επιτροπή και η Εθνική Αντίσταση. Στις 3 και 4, σημειώστε το, θα κάνει η Εθνική Αντίσταση ένα παζάρι με πράγματα που έχουν φτιάξει γυναίκες για να φροντίσουμε το λαϊκό φροντιστήριο που έχει η Λαϊκή Επιτροπή. Ευχαριστούμε τους καπεταναίους που είναι εδώ, τον Χρήστο τον Τζιτζιλόνι και τον Κώστα τον Μαραγουδάκη. Ευχαριστούμε τη Μαρία Σιδέρη, συγκρατούμενη της Ελένης Μπούρβουλας φυλακής Αβέρω. Ευχαριστούμε την Αθηνά Καλούδη. Τα παραρτήματα μπορεί να έχω ξεχάσει και κάποιο, αλλά δεν πειράζει. Σας αγαπάμε έτσι όλους πολύ που είστε εδώ. Παραρτήματα Κεσαριανής, Ηλιούπολης και Ημιτού. Ευχαριστούμε το Σωματείο Εργαζομένων του Δήμου Βύρωνα. Ευχαριστούμε το Σταύρο Σκουρτόπουλο που τραγούδισε και ήταν ο πρώτος τραγουδιστής στο πρώτο φεστιβάλ της ΚΝΕ, της νεολαίας του Ζωγράφου. Ευχαριστούμε τους συντρόφους τον Θόδωρο και τον Στέφανο που έπαιξαν. Ευχαριστούμε τη χοροδία του Δημοκρατικού Συλλόγου Γυναικών και την πρόεδρό της. Και τη μαέστρο της χοροδίας, τη Γενική Γραμματέα του Παραρτήματος Εθνικής Αντίστασης Χαρά Αρακοπούλου. Ευχαριστούμε από καρδιά στη Ζωή Οικονόμου που επιμελήθηκε αυτό το φοβερό βίντεο που είδαμε. Ευχαριστούμε τον Βασίλη Κολομπό για την οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Και τέλος, ευχαριστούμε, για να μην ξεχνάμε ποτέ, για την εργατική τάξη, τον Μπάρι που ήταν στο ύπο και στο φως, που σήμερα είχε ρεπό να πάει το παιδάκι του μια βόλτα και προτίμησε να έρθει να δουλέψει έτσι για το παράδειγμα